Λοιπόν, σήμερα θα δείξουμε για το αυτοκίνητο πώς να ανανεώσουμε τα πλαστικά του. Όλα τα αυτοκίνητα παλιά έχουν γκρι προφυλακτήρες, μαύρους, αλλά όσο περνάει ο καιρός αποκτούν ένα χρώμα τέτοιο, ένα πολύ άσχημο γκρι. Και όσο καθαρό και να είναι το αυτοκίνητο, σήμερα και όσο το πέρασε με λιφαδόρο, όσο καθαρό και να είναι, το αυτοκίνητο παραμένει με αυτό το γκρι να δείχνει κάπως άσχημο. Γι' αυτό θα σας δείξω ένα πολύ απλό τρόπο και οικονομικό για το πώς να επαναφέρετε το μαύρο χρώμα στους προφυλακτήρες πολύ εύκολα. Το υλικό θα το πω στο τέλος του βίντεο για να έχει suspense. Λοιπόν, κοιτάξτε τον προφυλακτήρα πως είναι εδώ. Κατευθείαν, όπως βλέπετε, παίρνει το χρώμα. Μια μικρή ποσότητα στο πανάκι. Βάμβα καιρό χρησιμοποιώ εγώ, μια παλιά φανέλα ας πούμε. Και όπως βλέπετε, το πλαστικό επανέρχεται στο ωραίο του μαύρο χρώμα. Απορροφιέται αυτό το υλικό και κρατάει περίπου, το έχω υπολογίσει, στους 3 μήνες, 4, 8-10 πλυσίματα αν το πλένετε πολύ συχνά. Να σας δείξω αφού το τελειώσει, γιατί το έχω τελειώσει πίσω. Εδώ φαίνεται η διαφορά, το πως είναι. Κάνω μια χωριστή γραμμή. Βλέπετε ποια είναι η διαφορά του. Φαντάζομαι είναι τρομερή. Πάμε να δείτε και μπροστά πως γίνεται. Αυτό το χρώμα που κάνει μετά οι προφυλακτήρες. Το ίδιο επίσης μπορείτε να κάνετε σε πλαστικούς καθρέφτες όπως αυτός εδώ και στα χέρια του.